Ταξωτική και ο παπουτσής. Μια φορά ένα τρελό ήταν ένας ευτυχώς παπουτσής. Είχε ένα μικρό εργαστήριο και λίγο δέρμα που δεν του έφτανε ούτε για ένα παπούτσι. Δούλεψε όλη μέρα. Επειδή ήταν κουρασμένος, πήγε για ύπνο. Την άλλη μέρα στο εργαστήριο, αντί για δέρμα, βρήκε ένα ζευγάρι καινούργια παπούτσια. Ποιος τα έπιατσε? Τα πούλησε και με τα χρήματα αγόρασε δέρμα και ήταν πολύ χαρούμενος. Την άλλη μέρα άρχισε από το πρωί να δουλεύει. Δούλεψε, αλλά κουράστηκε και πήγε για ύπνο. Το επόμενο πρωί πήγε στο εργαστήριο και δεν πίστευε στα μάτια του. Τα δέρματα είχαν εξαφανιστεί και στη θέση του υπήρχαν πολλά τάλια παπούτσια. Ο παπουτσής πούλησε όλα τα παπούτσια και έβγαλε πολλά χρήματα. Ήρθαν Χριστούγεννα. Η γυναίκα του παπουτσί αποφάσισε να μείνουν ξύπνοι όλο το βράδυ για να δούνε ποιος τους φτιάχνει όλα αυτά τα παπούτσια. Κρύφτηκαν πίσω από την πόρτα του εργαστηρίου. Και τότε είδαν κάτι μικρά πλασματάκια. Ήτανε τα σωτικά. Η δυνάτα του παπούτσι παρατήρησε ότι τα ρούχα τους ήταν παλιά. Αποφάσισαν να τους γράψουν καινούργια ρούχα. Όταν τελείωσαν, άφησαν τα ζώα στο εργαστήριο και κρύφτηκαν. Τα τσοτικά δεν πίστευαν στα μάτια τους. Φόρεσαν τα καινούργια τους ρούχα και πηδούσαν πάνω κάτω από τη χαλά τους. Ο παπουτσής στη δυνάτα του ήταν πολύ ευτυχισμένοι. Όλη η πόλη ήξερε ότι έφτιαχνε τα καλύτερα παπούτσια. Αυτοί ζήσανε καλά και εμείς ακόμα καλύτερα.